Καλησπέρα σας από την ωραία Άνδρο. Εδώ είναι η Άνδρος χώρα. Έχουμε τη γιορτή της Θεός και Πάστο σήμερα το 2025. Φυσικά είσαστε όλοι ευπρόσκλητοι να επισκεφτείτε την Άνδρο και να γιορτάσετε μαζί μας. Αλλά αυτό που θα ήθελα σήμερα να σας πω είναι να σας μιλήσω για την οστεοπαθητική. Πολλά έχουν υποθεί για την οστεοπαθητική και εδώ και στο εξωτερικό, αλλά ήθελα να διευκρινίσω μερικά πράγματα άσχετα από τους Έλληνες συναδέλφους μου, με το λέω με κακία, αλλά θα ήθελα να σας πω πώς κάνω εγώ την οστεοπαθητική στην Γερμανία. Τι είναι η οστεοπαθητική? Η οστεοπαθητική είναι μια χειρονακτική μέθοδος που εξετάζει και θεραπεύει προβλήματα σε όλα τα συστήματα του ανθρώπινου σώματος. Παραδείγματος χάρη, στο μυοσκελετικό σύστημα, δηλαδή στις αρθρώσεις, στους μυς και στους συνδέσμους του σκελετού. Στο σύστημα των εσωτερικών οργάνων, όπως είναι το αναπνευστικό σύστημα, το καρδιακιακό σύστημα, το κυκλοφορικό σύστημα, το λεμφικό σύστημα και ούτω καθεξής. Στο σύστημα των περιτονέων. Περιτονίες είναι αυτά τα πέπλα από συνδυϊκό ιστό που καλύπτουν όλα μέσα στο ανθρώπινο κορμί, ώστε να διατηρήσουν τόσο τη μορφή τους, αλλά και η διατροφή, προστασία, άμυνα, νεύρωση κτλ. Και φυσικά και στον νευρικό σύστημα, δηλαδή κυρίως στον κρανιοϊερό σύστημα. Το κρανιοϊερό σύστημα επεκτείνεται από το κρανίο, το κεφάλι, μέχρι κάτω στη λεκάνη, εκεί που είναι το αερόστο. Αυτό το τριγωνάκι που έχουμε πίσω στη λεκάνη, όταν κάνουμε τη θεραπεία, εκεί που μένει λευκό αυτό το τριγωνάκι είναι το αερόστο. Αυτό που ήθελα να σας πω, ότι δεν εργαζόμαστε σε ένα σύστημα μόνο, συνήθως θεραπεύουμε όλα τα συστήματα, εξετάζουμε, θεραπεύουμε όλα τα συστήματα. Είναι μια ολική μέθοδος, δηλαδή εξετάζει τον ανθρώπινο οργανισμό σαν ένα ολικό σύστημα και φυσικά το θεραπεύει σε αυτό το ολικό σύστημα. Πολλοί οστεοπαθητικοί εξετάζουν το σύστημα συνήθως από το κρανίο. Τίποτα δεν γίνεται στο ανθρώπινο σώμα χωρίς την έγκριση του εγκεφάλου, δηλαδή την έγκριση του νευρικού συστήματος, ακόμα και στις μηδέες παθήσεις. Αυτό που κάνω εγώ φυσικά είναι να μιλάω με τους ασθενείς μου, και να κάνω πολλές ερωτήσεις για το προσωπικό ιστορικό, δηλαδή την ανάμνηση, όλα τα στοιχεία, όλες τις ασθένειες που έχει. Γιατί η οστεοπαθητική δεν είναι μόνο μια εναλλακτική μορφή θεραπείας, είναι μια συμπληρωματική μορφή θεραπείας. Δηλαδή εμείς οι οστεοπαθητικοί δεν μπορούμε να δουλέψουμε χωρίς τους συναδέλφους μας. Όχι μόνο τους φυσικοθεραπευτές, αλλά και τους άλλους γιατρούς. Ποιοι κάνουν την οστεοπαθητική? Υπάρχουν γιατροί οστεοπαθητικοί, υπάρχουν φυσικοθεραπευτές οστεοπαθητικοί, υπάρχουν μασέρ, μαλάκτες οστεοπαθητικοί. Στη Γερμανία και στην Αυστρία υπάρχουν και φυσιοθεραπευτές που είναι οστεοπαθητικοί. Σύμφωνα με την ιστορία της οστεοπαθητικής, παρακαλώ κοιτάξτε τα άλλα βίντεο, δεν θα τα αναλύσω τώρα. Ιστορικά η αναγκαιότητα της οστεοπαθητικής ήταν ότι οι τότε ιατρικοί στον 19ο αιώνα στις ΗΠΑ δεν κατόρθωνε να έχει αρκετές επιτυχίες, οπότε προσπαθούσαν οι πρώτοι οστεοπαθητικοί ήταν χειρονάκτες. Ήταν αυτοί που πήγαιναν από χωριό σε χωριό και κάνανε κρακούκ στις αρθρώσεις. Αυτή ήταν η πρώτη οστεοπαθητική. Η οστεοπαθητική και η ιατρική και η χειρονακτική ιατρική, αυτή η manual medicine, έχει κοινή προέλευση. Η χειροπρακτική είναι και μέλος της οστεοπαθητικής, είναι τμήμα αυτής για τη θεραπεία του μυοσκελετικού συστήματος. Αλλά αυτό που ήθελα να πω για να ολοκληρώσω είναι οι αρχές της οστεοπαθητικής. Στην οστεοπαθητική δεν μας ενδιαφέρει η ασθένεια, μας ενδιαφέρει ο ασθενής και εξετάζουμε πάντα τον ασθενή σαν σύνολο. Είναι αυτό που
θα αναλύσω και στα επόμενα βίντεο μου, μέσω τηλεφώνου νήμα και μαντία καμιά διάγνωση ή θεραπεία. Πάρα πολύ σημαντικό. Άμα δεν το δω, δεν το εξετάσω, δεν κάνω την αφή και κάνω μερικές ερωτήσεις, δεν ξεκινάει καμία θεραπεία, δεν ξεκινάει να απασχολούμε με τον ασθενή ή με την ασθενή, που στην ουσία δεν είναι πια ασθενείς, είναι συνάνθρωποι μας και στην ουσία είναι πελάτες μας και πελάτες σε μένα. Τώρα το φάσμα θεραπείας που κάνει η οστεοπαθητική είναι πάρα πολύ φαρμή. Ξεκινά από τα παιδιά και πάει μέχρι τους δέοντες. Δηλαδή, στην ουσία όχι από τα παιδιά, ξεκινάει πριν τη γέννηση του ανθρώπου. Δηλαδή, θεραπεύουν και έγκυες γυναίκες. Αυτά ήθελα να σας πω. Ήθελα να σας δώσω μια εικόνα τι κάνει η οστεοπαθητική. Το πώς δράει η οστεοπαθητική θα το δούμε σε ένα επόμενο βίντεο. Δεν θέλω να το επεκτείνω πολύ. Σας αφήνω αυτό το απόγευμα από την Άνδρο και σας εύχομαι καλή συνέχεια στην Άνοιξη.